Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Έχουμε μεγάλες εξελίξεις στο θέμα με το οποίο ασχοληθήκαμε και στα δύο πρώτα επεισόδια. Δηλαδή, στη στρατιωτική επιχείρηση της Τουρκίας στο βόρειο τμήμα της Συρίας για τη δημιουργία μιας ζώνης ασφαλείας. Σήμερα, εκτός των τελευταίων ειδήσεων, θα αναφέρουμε και μια γεωπολιτική ανάλυση, η οποία πιστεύουμε ότι είναι διαφορετική και ενδιαφέρουσα. Ας ξεκινήσουμε όμως από εκεί που είχαμε μείνει, δηλαδή από την προώθηση των Συριακών στρατευμάτων. Είχαμε πει ότι ο Συριακός στρατός έχει κινηθεί προς το Ταμκά, το Τελτάμ και το Μαμπίτς. Τελικά, ο Συριακός στρατός προχώρησε και εισήλθε και στο Κομπάνι, μαζί με ρώσικα στρατεύματα. Όσον αφορά το ποιες περιοχές έχει καταλάβει ο τουρκικός στρατός, είχαμε πει ότι οι πληροφορίες δεν είναι σαφείς. Και έτσι αποδείχτηκε, αφού τελικά στο Ρας Αλάιν δεν ήταν υπό την κατοχή του, αλλά διεξάγονται συνεχείς μάχες. Ως προς τις ανθρώπινες απώλειες, οι τελευταίες αναφορές είναι οι εξής. Από το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, για 224 Κούρδους μαχητές, για 183 Σύρους αντάρτες και 72 αμάχους. Από την πλευρά της Τουρκία μιλάει για 702 εξουδετερωμένους Κούρδους τρομοκράτες. Αυτά ως προς το στρατιωτικό σκέλος. Όμως οι σημερινές εξελίξεις αφορούν κυρίως το πολιτικό σκέλος. Πάμε λοιπόν να τις δούμε. Χθες υπήρξε συνάντηση του Αμερικανού Αντιπροέδρου Μάικ Πενς με τον Ταγίπ Ερντογάν στην Άγκυρα. Αυτή η συνάντηση έφερε αποτέλεσμα και έτσι αποφασίστηκε να σταματήσει η στρατιωτική επιχείρηση και να γίνει κατάπαυση του πυρός για 120 ώρες, δηλαδή για 5 ημέρες, ώστε να δοθεί και χρόνος στους Κούρδους μαχητές να υποχωρήσουν σε βάθος 32 χιλιόμετρων εντός της Συρίας. Συγκεκριμένα ο αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, ο Μάικ Πενς, δήλωσε τα εξής. Σήμερα η ΗΠΑ και η Τουρκία συμφώνησαν για μια εκεχηρία στη Συρία. Η ΗΠΑ και η Τουρκία συμφώνησαν κατάπαυση του πυρός στη Συρία για 5 ημέρες. Θα σταματήσουν οι τουρκικές στρατιωτικές επιχειρήσεις στο Κομπάνι. Η Ουάσιγκτον θα αποσύρει τις οικονομικές κυρώσεις μόλις ολοκληρωθεί η επιχείρηση. Ο πρόεδρος Τραμπ είναι πολύ ευχαριστημένος για την κίνηση του Ερντογάν να κάνει πίσω και να δώσει μια ειρηνική λύση στη διαμάχη. Ο ίδιος ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, έκανε άμεσα τα εξής tweets. Σπουδαία νέα ήρθαν από την Τουρκία. Ευχαριστούμε τον Ταγίπ Ερντογάν, εκατομμύρια ζωές θα σωθούν. Αυτή είναι μια σπουδαία ημέρα για τον πολιτισμό. Είμαι υπερήφανος που οι ΗΠΑ παρέμειναν δίπλα μου ακολουθώντας ένα αναγκαίο αλλά κατά κάποιο τρόπο ασυνήθιστο μονοπάτι. Οι άνθρωποι προσπαθούσαν για μια τέτοια συμφωνία επί πολλά χρόνια. Εκατομμύρια ζωές θα σωθούν. Συγχαρητήρια σε όλους. Ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ταγίπ Ερντογάν, απάντησε στον Ντόναλντ Τραμπ με το παρακάτω tweet. Κύριε Πρόεδρε, πολλές ακόμα ζωές θα σωθούν όταν νικήσουμε την τρομοκρατία, που είναι ο εχθρός της ανθρωπότητας. Είμαι βέβαιος ότι αυτή η κοινή προσπάθεια θα προωθήσει την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή μας. Από την πλευρά του, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Μεβλούτ Τσαβούσογλου, παραμένοντας σε σκληρή γραμμή, δήλωσε: η πάυση της επιχείρησης της Τουρκίας στη Συρία δεν αποτελεί εκεχηρία. Η εκεχηρία μπορεί να σημειωθεί μόνο μεταξύ δύο νόμιμων πλευρών. Τέλος, ο διοικητής των κουρδικών δυνάμεων Μασλούμ Κομπάντ Άμπτι δήλωσε στο τηλεοπτικό δίκτυο Ρονάχη ότι αποδέχονται τη συμφωνία εκεχηρίας και θα κάνουν ό,τι είναι απαραίτητο, επισημένοντας όμως ότι η συμφωνία περιορίζεται στις βόρειες περιοχές της Συρίας, μεταξύ των πόλεων Ρας Αλάιν και Τελ Απιάντ. Χωρίς λοιπόν κανείς ακόμα να γνωρίζει ποια ακριβώς είναι η συμφωνία, αλλά ακούγοντας τη δήλωση του Αντιπροέδρου των ΗΠΑ για υποχώρηση των Κούρδων μαχητών κατά 32 χιλιόμετρα από τα σύνορα με την Τουρκία, φαίνεται ότι τελικά ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν πέτυχε το στόχο του, που ήταν η δημιουργία μιας ζώνης ασφαλείας στη Βόρεια Συρία. Αλλά βέβαια δεν γνωρίζουμε ακόμα αν το μήκος της θα είναι άνω των 120 χιλιόμετρων όπως ο Ταγίπ Ερντογάν επιθυμούσε να είναι. Αυτές είναι οι ραγδαίες σημερινές εξελίξεις
Και εμείς ας προχωρήσουμε στην γεωπολιτική ανάλυση που αναφέραμε από την αρχή. Αυτή η ανάλυση προέρχεται από τον Έλληνα καθηγητή κύριο Ιωάννη Μάζη. Πρώτα απ' όλα λοιπόν ας πούμε δύο λόγια για τον κύριο καθηγητή. Ο Ιωάννης Μάζης είναι καθηγητής οικονομικής γεωγραφίας και γεωπολιτικής θεωρίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι επίσης ο πρόεδρος του τμήματος τουρκικών σπουδών και σύγχρονων ασιατικών σπουδών. Σύμφωνα λοιπόν με τη γεωπολιτική ανάλυση του κύριου καθηγητή, όλα ήταν προσυμφωνημένα μεταξύ των ΗΠΑ και της Ρωσίας. Στις συναντήσεις του Ντόναλντ Τραμπ και του Βλαντιμίρ Πούτιν στις 19 Ιουλίου του 2018 αλλά και στις 11 Νοεμβρίου του 2018 συμφωνήθηκαν όλα αυτά που βλέπουμε σήμερα να συμβαίνουν. Ποιο θα είναι το αποτέλεσμα όλης αυτής της ιστορίας? Πρώτον, ο Άσαντ θα πάρει τα κομμάτια της Συρίας που κατήχαν οι Κούρδοι για μια νέα Συρία. Δεύτερον, οι Κούρδοι θα ενωθούν με τη Συρία και θα νιώθουν ασφάλεια, αλλά θα τους δοθούν και υπουργικές θέσεις, όπως και κάποια στοιχεία ημιαυτονομίας. Τρίτον, η Αμερική απεμπλέκεται από τη Συρία. Η γεωπολιτική σημασία της Αχτικής έχει μεγαλύτερη σημασία για το ΝΑΤΟ, καθώς το λιώσιμο των πάγων δημιουργεί νέα πολιτικο-οικονομικά δεδομένα. Τέταρτον, η Τουρκία παίρνει τη ζώνη ασφαλείας που ήθελε στη Βόρεια Συρία, αλλά σύμφωνα με τον καθηγητή δεν είναι αυτό που ήθελε πραγματικά ο Ταγίπ Ερντογάν. Ο Ταγίπ Ερντογάν επιθυμούσε μια μεγάλη στρατιωτική νίκη, ώστε να την παρουσιάσει και να τη χρησιμοποιήσει στο εσωτερικό της χώρας του. Τώρα πιστεύει ότι οι μεγάλες δυνάμεις απλά τον χρησιμοποίησαν. Αυτά, σύμφωνα με την ενδιαφέρουσα ανάλυση του καθηγητή Ιωάννη Μάζη, που πιστεύουμε ότι είναι ίσως ο καλύτερος γεωπολιτικός αναλυτής που υπάρχει στην Ελλάδα σε θέματα που αφορούν την Τουρκία. Ελπίζουμε να μπορέσαμε και να αποδώσαμε σωστά τις σκέψεις και τα λεγόμενά του. Αυτό, αγαπητοί φίλοι, ήταν και το τρίτο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήσασταν κοντά μας και μας παρακολουθήσατε.